έργο αλήθειας. Η αλήθεια, την οποία καθαρά, στέρεα, χωρίς καρικεύματα και φτιασίδια εικονογραφεί, είναι από μόνη της προσόν φιλολογικό. Με συγκίνησε η αναφορά στον Φραντς Βέρφερ, ένα από τους αγαπημένους μου συγγραφείς της εποχής εκείνης. Ήταν από τους εκφραστές του Zeitgeist. Εύχομαι το βιβλίο αυτό να επανεκδοθεί σύντομα σε έγκυρο εκδοτικό οίκο της Αθήνας. Το αξίζει. Και υπάρχουν και εκδοτικοί οίκοι που το αξίζουν. Στην κυρία Αντρινέ και στην οικογένειά της και σε όλους σας, σε όλους μας, εύχομαι χρόνια πολλά και ευτυχισμένα. Μου επιτρέπετε να πω ένα μικρό ποίημα που έγραψε για τον πάπου μου, τον Βάνα, που αποκεφαλίστηκε εκεί. Στον προπάπου μου που αποκεφαλίστηκε στο Βάνα. Δεν σε γνωρίζω, πάει με αίμα σου. Οι ρίζες σου άγγιξαν το στήθος μου. Σκοτώθηκες για μια ιδέα που είναι και δική μου. Σφαλιάστηκες όπως όλοι οι δικοί σου, μα πίστευες πως έκανες το σωστό. Παρουσία σου γέμισε το είναι μου. Δεν ήξερα πως έψαχνα να σε βρω. Τώρα που σε βρήκα, είμαι δική σου ως το θάνατο. Καλύτερο όρθιος θάνατος παρά στα φώματα ζωή. Ένα ακόμα κομμάτι, πεζό, θα μας διαβάσει η Δεσποινή Σαρδίνια.